Γεια σας. Γεια σας. Είμαστε οι Minecraft Experts 1969 και σήμερα θα συνεχίσουμε τα επεισόδια, είναι το Part 3. Και σήμερα θα έχουμε βρει ένα mine και θα το εξερευνήσουμε σήμερα. Ναι, το είχαμε δείξει στο προηγούμενο επεισόδιο το mine, πάμε να το δούμε λοιπόν. Δημήτρη, πάμε. Ναι. Follow me. Ακίκ. Μόνο ναι. Εδώ έχουμε βρει την ταμπέλα γαμότο. Δεν έχουμε εξερευνήσει τίποτα, σας περιμένουμε. Δημήτρη, βρήκα. Δημήτρη, έλα γρήγορα. Χριστός! Ρε, εσύ το έχεις βάλει. Όχι, καλά, τα τόρτς εγώ το έχω βάλει. Είχα έρθει μια φορά και τα έβαλα. Και δεν πήρες τα λάπηλα ζούλη, ρε. Ρε, δεν προλάβαινα, έπρεπε να κλείσω. Α, ναι, είχες badminton. Σιγά μην είχες και bandicam. Καλά, κρασιά, λοιπόν, για να ψάξω εγώ λίγο. Εγώ έχω πάρα πολλά. Εγώ έχω metal, gold που βρήκα. Αυτά που βρίσκουμε νομίζω δεν είναι πολύ κοιτίδες. Είναι λίγο μικρά, δεν ξέρω για κάποιο λόγο. Τα gold που βρίσκω εγώ. Δηλαδή είναι λίγα. Ας εγώ το κάνω εγώ. Άσε με. Καλά πάω. Sorry. Fuck. Ωραία. Πού στο διάλογο έπεσα. Φοβάμαι. Να πάρω coal. Πάρ' το. Πάει. Τι όμορφο μέταλλο. Θα μου κάνετε την τιμή. Όχι. Go find yourself. Το μέταλλο είπε όχι. Ναι, καλά. Τότε ποιος το είπε. Έλα, ντε. Έλα μου ντε. Ποιος είπε το. Ελπίζω να βρούμε διαμάντια τουλάχιστον σε αυτό το mine. Ναι. Ίσως το καβάνι. Να. Α, ξεχάσαμε να πούμε ότι φτιάξαμε αρκετά το σπίτι, φτιάξαμε παρατηρητήρια, σκοτώσαμε άπειρους σκελετούς, βρήκα κανονική σκισμή στο έδαφος. Πλάκα μου κάνεις. Όχι. Φυσικά, εκεί την είχα δει κι εγώ, μόνο που δεν πρόλαβα να πάω. Είναι γεμάτη πυρσούς. Ναι, εγώ πήγα, την εξερεύνησα, μόνο που δεν πήρα τα μεταλλεύματα γιατί πάει το ξέρω. Ρε, είναι φλέβες redstone εκεί. Άσε μας. Στο διάλογο σε βρήκα. Α, σε βρήκα. Έλα. Μπήκα μπροστά σου. Καλά, δεν πειράζει. Έχω μαζέψει τα λάπηλα Είναι η ζούλη. πρώτη μας redstone σε αυτό το σερβερ. Ναι. Δεν θα έπρεπε να υπήρχε ένα επίτευγμα. Για ποιο πράγμα. Γιατί redstone. Για ποιο λόγο. Πέφτω. Σαλάουι, έζησα. Πώς και έτσι. Πρώτη φορά που πέφτω και δεν... Ο Χριστός και η Παναγία. Και λάβα. Πόση redstone έβαλε κάποιος. Ποιος ρε, ο Νότς ρε. Λογικά ποιος Να άλλος. πάμε να το μαλώσουμε. Λάβα. Τι έγινε. Emeralds, Βασίλη. Πού. Θέλουμε πώς θα πάμε. Φλέβα. Έφυγα. Κι εγώ θέλω, δεν θα μου την πάρεις. Δεν είχα και κανένα μπλοκ. Έχω έναν πυρσό. Πού πήγαν τα Emerald. Αν μπορείς να το έσπασε ένα. Πήρα ένα Emerald! Φοβάμαι τη λάβα πάρα πολύ. Και εγώ πήρα Emerald. Μάζεψε εσύ τα Emerald, μαζεύω τη redstone. Δεν μπορώ, είναι πάνω στη λάβα! Εγώ παίρνω τα μέταλλα και τη redstone. Ένα Emerald έχω βρει, αλλά είναι πολύ δύσκολο να πάρεις Emerald. Και εγώ ένα έχω. Ψάχνω λίγο απ' την άλλη.
Ρε, είναι πολύ δύσκολο να πάρεις Emerald. Μόνο και χτυπήσουμε φλέβα. Έτσι και βρούμε διαμαντία. Κάτσε να εξερευνήσω λίγο. Ρε, το Emerald είναι πάρα πολύ σπάνιο να βρεις φλέβα Emerald. Τι έγινε? Δημήτρη, έλα πίσω από τη λάβα τώρα. Έρχομαι. Δεν θέλω να μάθεις τι είναι από κάτω μας. Εγώ θέλω να μάθω. Φοβάμαι έτσι όπως έκανες. Γιατί ξέρω ότι όταν κάνεις εσύ έτσι κάτι σημαντικό συμβαίνει. Κάτσε γιατί με εμποδίζει το νερό, αργό λίγο. Εσύ με κλείδωσες πίσω από τη λάβα. Όχι. Ναι. Έλα Δημήτρη, βγάλε με. Αλήθεια τώρα, δεν είμαι εδώ. Έχω κλειδωθεί. Κάτσε, δεν ξέρω καν που είσαι. Πλάκα. Ρε, φοβάμαι μη με σκάψει η λάβα. Και εγώ φοβάμαι ότι έχω χαθεί. Αλογικό. Για να δω, πώς το καλό είσαι. Πλάκα μου κάνει. Να σε. Βλέπεις τι... Α, μας. Λίγο ακόμα. Τι έγινε, έπεσες? Έπεσα και παραλίγο να πέσω στη λάβα. Καλά, εγώ πάω λίγο μήπως βρω τίποτα. Τώρα αυτή τη λάβα πώς συγκλίνουμε. Ρε, πώς ανεβαίνουμε πάνω? Διαμάτια και Emerald! Πούντα! Σκάσε, θα σε σκίσω. Τα είδες. Απέναντι. Ναι. Νομίζω υπάρχει και ένας άλλος δρόμος να πας. Πιο εύκολος, χωρίς τη λάβα. Ρε μάμα, σταμάτα! Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά γράφω βίντεο και η μάνα μου σπάει τα νεύρα. Ρε, πώς ανεβαίνουμε πάνω? Α, κάτι. Όπα. Δεν ξέρω, εγώ θα πάρω τα διαμάντια μου. Κι εγώ θέλω να τα πάρω. Ναι, θα σου αφήσω ένα. Θέλω να πάρω το ένα. Ναι. Αφού 4 είναι. Α, λίγα είναι. Από ό,τι Πέσεις φλέβα. πιάστηκε το δάχτυλό μου να κρατάω το shift. Γιατί κρατάς το shift? Γιατί αν πέσει θα σου πω τι θα κρατάω. Άι! Κάθετος game mode. Πέθανα γάμο. Δημήτρη, κόβω.